Κυρίες και κύριοι, καλησπέρα σας. Παρασκευή σήμερα, 14 Φεβρουαρίου και καλεσμένος της απόψινής εκπομπής ο υποψήφιος βουλευτής του κινήματος αλλαγής, ο κύριος Κωνσταντίνος Παπευθυμίου. Κύριε Παπευθυμίου, καλώς ήρθατε. Καλησπέρα, να είστε καλά, σας ευχαριστώ για την πρόσκληση. Έχετε αρκετό χρονικό διάστημα που είστε ενεργός στα κοινά, όχι βέβαια σε ρόλο υποψηφίου σε κάποιο κόμμα, αλλά έχετε μία δραστηριότητα πλούσια και στους φορείς όσον αφορά τα ζητήματα που έχουν να κάνουν με την παραγωγική διαδικασία αλλά και στην συνεταιριστική τράπεζα. Είστε εκλεγμένο μέλος του Επιμελητηρίου Τρικάλων. Γενικότερα το όνομά σας ακούγονταν εδώ και χρόνια για κάποια υποψηφιότητα, για την κεντρική πολιτική σκηνή, για την τοπική αυτοδιοίκηση. Αλλά τελικώς ήγηκε και η ώρα τώρα για να είναι ο Κωνσταντίνος Παπευθυμίου υποψήφιος και να αναδειχθεί έτσι σε ένα πρωτεύοντα πολιτικό ρόλο στην περιοχή μας. Η αλήθεια είναι ότι ασχολούμαι με τα κοινά αρκετά χρόνια, είτε από το κομμάτι της Συνεταιριστικής Τράπεζας της Αλίας, στην οποία ήμουν στο Διοικητικό Συμβούλιο από το 2004, είτε από το μετερίζει του Επιμελητηρίου, στο οποίο επίσης είμαι στο Διοικητικό Συμβούλιο, όπως είμαι και στο Περιφερειακό Συμβούλιο των Επιμελητηρίων Θεσσαλίας. Δεν είχα ασχοληθεί ποτέ με την κεντρική πολιτική σκηνή. Δεν είχα ασχοληθεί ενεργά, γιατί... Ενεργά, ακριβώς, ναι. Η αλήθεια είναι ότι πήγαινα παραλιακά. Ναι. Δεν είχα ασχοληθεί ενεργά, όχι. Σίγουρα ήμουνα ένας άνθρωπος που λάμβανα μέρος σε εκλογές. Έκανα αρκετές εκλογές, όχι όμως για τον εαυτό μου. Ναι. Λοιπόν, και θεωρώ ότι πλέον πρέπει να ήρθε η ώρα και η γενιά η δικιά μας να πάρει κάποια πράγματα στα χέρια της σε μια πολύ δύσκολη συγκυρία, τόσο εθνικά όσο και παγκόσμια, και θα πρέπει τέλος πάντων να φύγουμε από την ασφάλεια του καναπέ, να φύγουμε από την ασφάλεια της κριτικής όλων των υπολείπων, να καταστήσουμε τον εαυτό μας διαθέσιμο, προκειμένου να μην αφήνουμε πάντα κάποιους άλλους να ορίζουν τις τύχες μας, αλλά να γίνουμε και εμείς ένα μέρος αυτής της αλλαγής, της οποίας κατά την ταπεινή μου γνώμη χρειάζεται όσο ποτέ άλλοτε ο τόπος. Θα πει κάποιος, ο Κωνσταντίνος Παπευθυμίου είναι από παιδί σε αυτό το χώρο, στο χώρο του ΠΑΣΟΚ τώρα, του κινήματος αλλαγής, και έζησε και χρόνια βέβαια ως πολύ νεότερος στις δόξες του πάλε ποτέ κρατιού ΠΑΣΟΚ. Αυτή η χρονική συγκυρία δεν ευνοεί το ΠΑΣΟΚ, το οποίο προσπαθεί να αναδειχθεί σε τρίτο πόλο στην πολιτική σκηνή, αλλά βλέπουμε να συνθλίβεται ανάμεσα στο ΠΑΣΟΚ και στο ΣΥΡΙΖΑ, τέλος πάντων να προσπαθούν να το συνθλίψουν. Χαρακτηριστικό παράδειγμα, ο σημερινός ανασχηματισμός, κύριε Παπευθυμίου, έγινε σχεδόν μόνο και μόνο για να μπουν στελέχη από το ΚΙΝΑΛ ή τέλος πάντων στελέχη μέχρι πριν από λίγες μέρες στο κυβερνητικό σχήμα. Μεταξύ αυτών ο κύριος Τόλκας και ο κύριος Μωραΐτης, οι οποίοι ήταν υφυπουργοί του ΠΑΣΟΚ, αν δεν κάνω λάθος. Και πριν από μερικές μάλιστα μέρες, ο κύριος Μωραΐτης, από ό,τι διαβάσαμε στα κεντρικά μέσα μαζικής ενημέρωσης, περνούσε γενιές 14 τον ΣΥΡΙΖΑ. Τι ακριβώς συμβαίνει, τι μήνυμα είναι αυτό που βγαίνει στην κοινωνία και πώς το αντιλαμβάνεστε εσείς ως στέλεχος του κινήματος αλλαγής? Η αλήθεια είναι, κύριε Μάμαλη, ότι ο σημερινός ανασχηματισμός εμένα μου θυμίζει τις τελευταίες μέρες της Πομπίας. Δηλαδή είναι η επιτομή του αμοραλισμού. Πλέον είναι διάχυτη, δεν είναι πλέον εντύπωση η αίσθηση. Έτσι, είναι δεδομένο ότι ο κύριος Τσίπρας προσπαθεί να αλώσει, έτσι, με τον όποιον τρόπο, τον χώρο της κεντροαριστεράς. Στρατηγικός του στόχος είναι η άλωση του κινήματος αλλαγής. Αυτό βέβαια δεν μπορεί να επιτευχθεί με υπουργοποιήσεις τύπου Τόλκα και Μωραΐτη, είναι αστείο να το συζητάμε. Άλλωστε είναι άνθρωποι οι οποίοι έχουν κουνήσει το μαντήλι στο πάλι ποτέ Πασό και στο νυν κίνημα αλλαγής εδώ και πάρα πολύ καιρό. Όχι, έτσι, και κάπου διάβασε ότι ο κύριος Μωραΐτης μέχρι πριν από λίγες μέρες ακολουθούσε τις περιοδίες του ΚΙΝΑΛ. Όχι, ο κύριος Μωραΐτης εδώ και δύο μήνες διαφοροποιήθηκε ανοιχτά, ζήτησε αλλαγή πολιτικής, έθεσε θέμα λανθασμένης στόχευσης της ηγεσίας και άλλα πολλά τέτοια. Λοιπόν, πράγμα το οποίο κατά τη γνώμη μου τον εκθέτει ακόμα περισσότερο.
Έτσι, δηλαδή, όταν το πέρυσι, το 2017, έλεγε ότι ο ΣΥΡΙΖΑ διεκδικεί 3 Όσκαρ, αν θυμάστε καλά, τυχοδιοκτισμού, ψέματος, δεν ξέρω εγώ τι άλλο, τώρα κάθεται και γίνεται υπουργός του. Λοιπόν, εμείς δεν θα απολογηθούμε ούτε για τον κύριο Τόλκα, ούτε για τον κύριο Μωραϊτή. Κάνει ζημιά όμως αυτό στο κίνημα αλλαγής, αυτή η φυγή στελεχών. Θεωρώ... Δεν είναι μόνο αυτοί οι δύο. Είναι η κυρία Μαριλίζα Ξενογιανακοπούλου, η οποία είναι υπουργός ήδη και μέχρι πριν από λίγα χρόνια ήταν κεντρικός στέλεχος του ΠΑΣΟΚ και μάλιστα διατέλεσε και γραμματέας του ΠΑΣΟΚ. Είναι ο κύριος Ραγκούσης, πρωτοκλασσάτος στέλεχος, γραμματέας επίσης του ΠΑΣΟΚ και αυτός ο οποίος λοξοκοιτά τώρα στον ΣΥΡΙΖΑ. Αυτό δεν δημιουργεί πρόβλημα στο κίνημα αλλαγής, λέτε? Εγώ κάνω μια άλλη ανάγνωση, κύριε Μάμπαλη. Η άλλη ανάγνωση που κάνω συνίσταται στο εξής, ότι θα πρέπει πλέον ο πολύπαθος χώρος, αυτός που λέγεται ΠΑΣΟΚ ή κίνημα αλλαγής, πείτε τον όπως θέλετε, να διώξει από πάνω του, έτσι, τα βαρύδια τα οποία τον ακολουθούσαν όλα αυτά τα χρόνια. Θα πρέπει πλέον να επιλέξουμε να προχωρήσουμε με όσους θέλουν και με όσους μπορούν να είναι μαζί μας. Ζητήματα προσωπικών φιλοδοξιών, προσωπικής στρατηγικής, έτσι, και του κινήματος της καρέκλας, γιατί εδώ πρόκειται για το κίνημα της καρέκλας. Όποιος μας δώσει μία καρέκλα, εμείς θα πάμε να την πάρουμε απνευστή και θα πάρουμε και θα στρογγυλοκαθίσουμε για όσες μέρες μας απομείνουν. Πόσες μέρες θα είναι αυτές, 50, 60, 100, 5 μήνες? Αυτές είναι, δεν υπάρχουν περισσότερες. Έτσι. Λοιπόν, θα πρέπει αυτός ο χώρος λοιπόν να φύγει από αυτά τα βαρύδια τα οποία το συνόδευαν όλο αυτόν τον καιρό. Θα πρέπει όλοι όσοι στρατευθούν μαζί μας, όλοι όσοι θέλουν να είναι κοντά, όπως συνηθίζουμε να λέμε, στην κεντροαριστερά της λογικής και του ρεαλισμού, έτσι, να έρθουν μαζί μας. Δεν μπορούμε να μπούμε σε διαδικασίες συναλλαγής. Εδώ έχουμε πλέον ποδοσφαιροποιήσει την πολιτική. Οι μεταγραφές είναι στην ημερήσια διάταξη. Έλεγα προχθές κάπου ότι μου θυμίζει όλη αυτή η ιστορία, έτσι, την μεταγραφική περίοδο, την αλής του μνήμης του ενώ του Δεκεμβρίου, όταν είχε πάρει το 1988, αν θυμάμαι καλά, το 87, ο Κοσκοτάς στον Ολυμπιακό. Θυμάστε τώρα τι είχε γίνει? Yeah. Είχε πάρει 20 παίκτες από όλη την Ελλάδα. Είχε γίνει καζίνο το πράγμα. Τότε υπήρχε μεταγραφική περίοδος. Τώρα γίνεται. Ακριβώς. Λοιπόν, όλη τη σεζόν. Όλη τη σεζόν, ακριβώς. Αυτά τα πράγματα δεν αρμόζουν σε καμία κοινωνία η οποία πρέπει να σέβεται τον εαυτό της. Πολύ, πολύ δε περισσότερο στον κοινοβουλευτισμό, ο οποίος θεωρώ ότι έχει δεχθεί το μεγαλύτερο πλήγμα. Και... σε μια χώρα όπου οι θεσμοί της δεν είναι και στην καλύτερη κατάσταση, έτσι, όλα αυτά τα κρούσματα επιδεινώνουν έτι περαιτέρω αυτή τη δύσκολη θέση στην οποία βρισκόμαστε. Γι' αυτό λοιπόν θα πρέπει αυτές οι υγιείς δυνάμεις να βγουν στο προσκήνιο. Γι' αυτό λοιπόν θα πρέπει όλοι οι άνθρωποι οι οποίοι έχουν αξιοπρέπεια, οι οποίοι δεν λειτουργούν ιδιωτελώς και οι οποίοι θέλουν να πρεσβεύουν κάτι το διαφορετικό, να βγουν επιπλέον μπροστά. Δεν πάει άλλο. Δηλαδή ο κατήφορος, λέγαμε πάντα, άντε μπορεί να έχει πάτο το βαρέλι. Αυτό το βαρέλι φαίνεται ότι δεν έχει πάτο. Η δική σας υποψηφιότητα αυτό το στίγμα εμπεριέχει? Θέλω να πιστεύω, δεν μπορώ να μιλήσω για τον εαυτό μου, θέλω να πιστεύω όμως... Δεν θα μιλήσετε, δεν θα βουλευτής είστε, διεκδικείτε σταυρό. Συμφωνεί, τον διεκδικούμε και με ζέση μάλιστα. Θεωρώ ότι όταν κάποιοι βλέπουν ότι ζουν σε ένα ασταθές πολιτικό σύστημα, όταν βλέπουμε ότι ζούμε σε ένα κράτος το οποίο απέχει από το να χαρακτηριστεί κανονικό, όταν όποτε γυρνάμε στο σπίτι μας είμαστε δυσαρεστημένοι με ό,τι συναντήσαμε το πρωί στη δουλειά μας, στη συναλλαγή μας, στην υπηρεσία στην οποία πήγαμε, στην τράπεζα και έξω στο δρόμο, όταν ακούμε τα μύρια όσα παράπονα από όλους όσους μιλάμε και συναναστρεφόμαστε κάθε μέρα, θα πρέπει να πάρουμε μια απόφαση. Θα πρέπει να πάρουμε μια απόφαση. Αν καθίσουμε να περιμένουμε όλα αυτά τα οποία μας ενοχλούν να τα αλλάξει κάποιος άλλος, ερήμην μας, ή αν θέλουμε να πάρουμε μέρος σε αυτή την αλλαγή. Αν θέλουμε δηλαδή να γίνουμε κομμάτι αυτής της αλλαγής. Εγώ, επειδή δεν θέλω να αποφασίζουν πλέον για μένα, χωρίς εμένα, ναι, έτσι απεφάσισα να θέσω υποψηφιότητα. Θα μου πείτε, μπορείς εσύ να αλλάξεις όλα αυτά τα οποία σε ενοχλούν? Όχι.
Αλλά σίγουρα από το να κάθομαι στην ασφάλεια του καναπέ του σπιτιού μου και να σχολιάζω όλους τους υπολείπους, γιατί αυτό γίνεται, έτσι, θεωρώ ότι θα πρέπει κάποιοι άνθρωποι οι οποίοι πιστεύουν ότι πρεσβεύουν κάτι διαφορετικό να μπουν σε αυτή τη διαδικασία. Μπορεί να μην είναι η καλύτερη δυνατή συγκυρία όπως είπατε και εσείς πριν. Αλίμονο όμως αν επιλέγουμε τις συγκυρίες με το τι μας εξυπηρετεί. Να το ολοκληρώσω το σκεπτικό μου, γιατί αυτό έχει συγκεκριμένο περιεχόμενο. Αναφέρομαι στο γεγονός ότι πριν από λίγα χρόνια ήταν βέβαιο το Πασόκ, όταν έβγαινε στην κυβέρνηση ειδικά, θα έβγαζε τρεις βουλευτές στα Τρίκαλα. Πλέον και ο ένας θεωρείται πάρα πολύ δύσκολο να βγει σε μια τετραεδρική όπως είναι τα Τρίκαλα. Επομένως, λέω ότι ισχύει το εξής. Μήπως κουβαλάτε νερό για να κινήσει ο μήλος, χωρίς όμως εσείς να λέσετε στάρι. Κύριε Μάμαλη, προσέξτε με λίγο. Συζητούσαμε πριν για την ιδιοτέλεια. Έτσι. Συζητούσαμε πριν για κάποιες υπουργοποιήσεις, οι οποίες είναι εξόφθαλμα προϊόν συναλλαγής. Συζητούσαμε πριν για την μετατροπή της Βουλής σε ένα ποδοσφαιρικό παζάρι μεταγραφών βουλευτών με αντίκρισμα κάποια είτε φανερά ανταλλάγματα ή κάποια άδειλα ανταλλάγματα που δεν είμαστε θέση να γνωρίζουμε. Αλίμονο, εάν μπούμε σε μία διαδικασία μέτρησης των απολαβών των οποίων πιθανόν να έχουμε όλοι όσοι είμαστε εμπλεκόμενοι. Μακριά από μας αυτό το πράγμα. Αλίμονο εάν μπω σε μία διαδικασία προσωπικά να σκεφτώ ότι ναι, δεν θα βγάλει βουλευτή το κοινάλ, το κίνημα αλλαγής, άρα για ποιο λόγο ο Κωνσταντίνος να μπει σε εμπλεκόμενος. Όχι. Ο στόχος είναι να πάμε καλά. Ο στόχος είναι να μπορέσουμε να δώσουμε στον κόσμο το δικό μας στίγμα. Ο στόχος είναι να μπορέσουμε να αποτελέσουμε έναν αναλλακτικό πόλο απέναντι σε ένα κλίμα διχασμού και πόλωσης το οποίο έχει δηλητηριάσει την ελληνική κοινωνία. Σε προσωπικό επίπεδο, αν με ρωτάτε, δεν θα μπω ποτέ στη διαδικασία να σκεφτώ αν θα βγω ή όχι βουλευτής, μου είναι αδιάφορο στην παρουσία. Πώς δεν μπορεί να σαν. Μου είναι αδιάφορο, κύριε Μάμαλη. Κάνετε ένα αγώνα, αφήνετε τη δουλειά σας, αφήνετε την οικογένειά σας, πηγαίνετε στον κόσμο, ζητάτε ψήφο. Είναι και το άλλο. Θα σας πει ο ενδυνάμει ο φόρος σας. Εντάξει, καλός χρυσός είσαι, αλλά το κόμμα σου μπορεί να βγάλει βουλευτή στα Τρίκαλα και υπάρχει και η λογική της χαμένης ψήφου. Δεν υπάρχει λογική της χαμένης ψήφου. Από κάπου πρέπει να ξεκινήσουμε. Θα πρέπει να στήσουμε ξανά αυτό το χώρο στα πόδια του. Θα πρέπει να τον καταστήσουμε το σύμβολο της αξιοπιστίας και της προόδου, όπως ήταν όλα τα χρόνια στην ελληνική πολιτική σκηνή. Η πρόοδος, να ξέρετε κύριε Μάμαλη, ήρθε από τις κυβερνήσεις οι οποίες είχαν πρόσημο κεντροαριστερό. Αυτή είναι η αλήθεια. Αυτό το πράγμα όμως τα τελευταία 10 χρόνια έχει εκλείψει. Το χώρο της κεντροαριστεράς έχει πάρει πολύ μεγαλύτερο μερίδιο ευθύνης από αυτό που το αναλογεί. Δεν δημιούργησε το ΠΑΣΟΚ και το κίνημα αλλαγής στην κρίση. Η κρίση την ήβρικαμε μπροστά μας το 2009. Έτσι, μπήκαμε σε μια διαδικασία, διαλυθήκαμε, πήγαμε από το 44% στο 4, στο 5 και στο 6, προκειμένου να σώσουμε τη χώρα. Η κρίση στην Ελλάδα δημιουργήθηκε από τότε που δολοφόνησαν τον Καποδίστρα. Δεν μπορώ να πάω τόσο πίσω. Δεν είναι καθόλου υπερβολικό. Γιατί από τότε συσσωρεύτηκαν όλες αυτές οι παθογένειες. Εάν θέλετε τη γνώμη. Αλλά είναι μεγάλη κουβέντα. Εάν θέλετε τη γνώμη, μπορώ να σας το πω. Η κρίση ήταν θεσμική. Απότοκο της θεσμικής κρίσης είναι το οικονομικό πρόβλημα το οποίο βιώνουμε σήμερα. Λοιπόν, είπατε κάτι πριν για την κεντροαριστερά, έτσι να θέλω λίγο να το ρωτήσω αυτό, να μην περάσει έτσι. Λέτε ότι η κεντροαριστερά είναι αυτή η οποία ήταν ο βασικός πυλώνας της πρόοδου και της δημιουργίας προϋποθέσεων ανάπτυξης στη χώρα. Αυτή την κεντροαριστερά τώρα επικαλείται ότι την εκφράζει ο ΣΥΡΙΖΑ και ο κύριος Τσίπρας. Είναι ηγέτιδα δύναμη. Η αριστερά η οποία μετεξελίσσεται σε κεντροαριστερά. Μήπως λοιπόν έχει κλείσει ο ιστορικός κύκλος του ΠΑΣΟΚ πλέον μετά από αυτήν την μετάλλαξη του ΣΥΡΙΖΑ. Θα ήθελε πάρα πολύ ο κύριος Τσίπρας και ο ΣΥΡΙΖΑ να καρποθούν όλα αυτά τα οποία έχει κάνει το ΠΑΣΟΚ και ο χώρος κεντροαριστεράς όλα αυτά τα προηγούμενα χρόνια. Δυστυχώς ή ευτυχώς για εμάς έχουμε ιστορική μνήμη και ξέρουμε τι είχε κάνει όλο αυτό το κομμάτι της, του πάλι ποτέ έτσι, ανανεωτικής αριστεράς, συνασπισμού και ΣΥΡΙΖΑ σε όλες τις προσπάθειες οι οποίες είχαν γίνει για την πρόοδο της ελληνικής κοινωνίας. Ήταν πάντα αντίπαλοι, ήταν πάντα απέναντί μας και πετούσαν πέτρες και ήταν και ο τρόπος ο οποίος ανήλθαν στην εξουσία το 2015.
Ποιος ήταν ο τρόπος με τον οποίο ανήλθε ο ΣΥΡΙΖΑ στην εξουσία του 2015. Μήπως διατύπωσε μια εναλλακτική πρόταση. Μήπως είπε κάτι το οποίο το είδαμε μετά να υλοποιείται και δεν το ξέρω. Τι είπε. Είπε ότι όλοι αυτοί που σας κυβέρνησαν όλα αυτά τα χρόνια ήταν κακοί. Όλοι αυτοί που σας κυβέρνησαν όλα αυτά τα χρόνια σας κορόιδεψαν. Σας έκλεψαν. Δεν έκαναν τίποτα. Ελάτε μαζί μας, όπου εμείς θα σκίσουμε το μνημόνιο με έναν νόμο, όπου θα καταργήσουμε τον έμφυα, αλλά δεν μας είπε κανένας όπου θα βρουν τα χρήματα τα οποία ο έμφυα φέρνει στον προϋπολογισμό. Θα βάλουμε όλους αυτούς τους κακούς στην φυλακή. Έχουμε το ηθικό πλεονέκτημα και θα δείτε τι ωραία θα γίνουν όλα αυτά τα πράγματα. Πείτε μου τι από όλα αυτά συνέβη. Κάποιοι φυλακοί μπήκαν. Ωραία, και καλά κάναν και μπήκαν. Και να σας πω και το άλλο. Και αν βρεθούν στοιχεία. Ο Παντουνίου που ήταν στο χώρο σας. Ακριβώς, και πολύ καλά. Και πολύ καλά έκαναν. Έχει μπει νωρίτερα. Κύριε Μαμάλη, και πολύ καλά έκαναν και μπήκαν. Υπάρχουν στελέχη του χώρου τα οποία έβαλαν το δάχτυλο στο μέλι και έβαλαν το χέρι μέχρι. Ακριβώς. Ακριβώς. Όμως ας μας πει λίγο κάποιος. Όλες αυτές οι δικαστικές, οι ποινικές διώξεις, όλες οι δικαστικές διερευνήσεις όλων αυτών των ζητημάτων ξεκίνησαν το 2015 επί ΣΥΡΙΖΑ. Για να το ξέρω δηλαδή. Έτσι. Το ΠΑΣΟΚ και το κίνημα αλλαγής έκανε αυτοκάθαρση. Όλα αυτά ξεκινήσανε από το 2009 και το 2010. Το ΠΑΣΟΚ δεν κρύφτηκε πίσω το δάχτυλό του. Ούτε θεώρησε ότι όλα ήταν καλώς καμωμένα όλα αυτά τα χρόνια που κυβέρνησε. Αλίμονο. Μην τρελαθούμε. Δεν γίνονται αυτά τα πράγματα. Όμως ήμασταν ειλικρινείς. Εμείς δεν πήραμε ούτε την οργή του κόσμου, ούτε το θυμό, ο οποίος είναι δικαιολογημένος εν μέρη, έτσι, από όλους αυτούς που μας κυβέρνησαν όλα αυτά τα 40 χρόνια, έτσι, και να πούμε ότι όλοι αυτοί είναι κακοί και μόνο εμείς είμαστε καλοί. Δυστυχώς, χουλιγκανοποίησαν την ελληνική κοινωνία. Και αυτό θα το βρούμε μπροστά μας. Αυτή είναι η αλήθεια. Το ΠΑΣΟΚ, λέτε, έκανε αυτοκάθαρση. Βασικά, τα στελέχη τα οποία είχαν δικαστική εμπλοκή και υπήρξαν αποδείξεις, τέλος πάντων, ενδείξεις, αυτά έμειναν στο περιθώριο, χωρίς όμως να αναλυθεί με θάρρος η πολιτική ευθύνη από αυτούς που κυβέρνησαν τότε τον τόπο, κύριο Απευθυνίο. Ο κύριος Σιμίτης, για παράδειγμα, δεν ακούσαμε να βγει με θάρρος μπροστά και να πει: εντάξει, έχω και εγώ τις ευθύνες μου, γιατί στελέχη τα οποία τα είχα επί πολλά χρόνια στις κυβερνήσεις και μάλιστα πρωτοκλασσά τα στελέχη, πιάστηκαν να έχουν κάνει αυτές τις ατασταλίες και να έχουν ζημιώσει σημαντικά το ελληνικό δημόσιο. Αυτό είναι ένα ζητούμενο, ξέρετε, για πολλούς ψηφοφόρους, φαντάζομαι, από το ΠΑΣΟΚ. Και ίσως αυτό εκμεταλλεύεται ο κύριος Τσίπρας, που είπατε και εσείς πριν, λέει ότι έχει το ηθικό πλεονέκτημα έναντι του κινήματος αλλαγής. Δεν άκουσα όμως και τον κύριο Σιμίτη να καλύπτει κανέναν από αυτούς. Ίσα-ίσα που όποτε. Τις δικές του ευθύνες. Ακριβώς. Λοιπόν, σίγουρα υπάρχουν παντού ευθύνες. Η αλήθεια είναι ότι δεν μπορεί κάποιος να είναι πρωθυπουργός, ναι. Δεν μπορεί κάποιος να είναι υπουργός και άμεσοι συνεργάτες του να έχουν αυτά τα ζητήματα. Είναι κάτι το οποίο δεν ήταν ευχάριστο, αλλά ήταν ο πρώτος ο οποίος δημιούργησε τις συνθήκες, όλες αυτές οι υποθέσεις να οδηγηθούν στον εισαγγελέα. Δεν κάλυψε κανέναν, κύριε Μάμαλη. Δεν ήμασταν ούτε σε μια διαδικασία όπως ήταν τα δομημένα ομόλογα με τη Νέα Δημοκρατία που αλλάξαν 20 φορές τον νόμο. Μπας και σωθούν, έτσι, ούτε σε άλλες περιπτώσεις επί κυβερνήσεων Καραμαλή το 2004-2009 που είχαν γίνει τα μίλια όσα. Ίσα-ίσα που ο κύριος Σιμίτης από τη θέση του, αφού είχε φύγει βέβαια ο Πρωθυπουργός, γιατί μετά βγήκαν όλα αυτά, έτσι, πήρε την ευθύνη και καμία από αυτές όλες τις περιπτώσεις δεν συγκαλύφθηκε. Ίσα-ίσα όλες οδηγήθηκαν στον εισαγγελέα και βέβαια έχουμε μπροστά μας τα απτά παραδείγματα ότι κάποιοι από αυτούς τους ανθρώπους οδηγήθηκαν και στη φυλακή. Ας δείξουν λοιπόν και ένας άλλος πολιτικός χώρος αντίστοιχες περιπτώσεις, γιατί παντού υπάρχουν, ας μην γελιόμαστε, που στελέχη του πήγαν στη φυλακή. Προφανώς η διαφορά δεν είναι προνόμιο κανενός. Ας μας τους δείξουν, έτσι και εγώ εδώ είμαι να τους χειροκροτήσω ότι μπράβο σας, καταφέρατε ότι και δικούς ανθρώπους τους οδηγήσατε εκεί που έπρεπε. Εμείς το κάναμε με το τίμημα το οποίο αναλάβαμε, το οποίο πρέπει να ξέρετε είναι πάρα πολύ βαρύ. Λέμε τόση ώρα να αναφερόμαστε σε κίνημα αλλαγής, σε κοινάλ κτλ. Ξεκινήσατε ως κίνημα αλλαγής μετά από αυτή τη διεύρυνση που επιχειρήθηκε το προηγούμενο χρονικό διάστημα, τα προηγούμενα χρόνια, με τη Δημάρ, με το ποτάμι και με άλλες συνιστώσεις και τελικά καταλήξατε πάλι ΠΑΣΟΚ. Τι ακριβώς συνέβη, κύριε Βόθυνη? Το ΠΑΣΟΚ ποτέ δεν πεθαίνει. Λοιπόν, η κυρία Γεννηματά έκανε. Να το πείτε και ΠΑΣΟΚ να τελειώνετε, να πείσετε. Μακάρι να μπορούσαμε.
Η κυρία Κινηματά προσπάθησε προς τιμήν της το 2015 και έβαλε κάτω από την ομπρέλα του Πάλε Ποτέ Πασόκ όλες αυτές τις δυνάμεις της κεντροαριστεράς, οικολογίας, του προοδευτικού κέντρου, προκειμένου να ξαναγίνει αυτός ο χώρος μεγάλος. Έκανε σωκοματικές εκλογές για την ανάδειξη νέου αρχηγού στο καινούριο έτσι εγχείρημα, ως μη όφιλε. Δεν όφιλε να κάνει εκλογές, κύριε Γερματά. Τις έκανε για να δώσει πραγματικά κάθε έννοια δημοκρατικότητος και αναλογικότητος της εκπροσώπησης έτσι, στο καινούριο εγχείρημα. Λοιπόν, δυστυχώς η επιχειρούμενη πολυσυλλεκτικότητα, η επιχειρούμενη πολυφωνία έτσι, έγινε Βαβυλωνία. Αυτό το πράγμα δεν μπορέσαμε να το ελέγξουμε. Και δεν μπορέσαμε να το ελέγξουμε διότι εκτός από την κυρία Γεννηματά, η οποία έβαλε το εγώ κάτω από το εμείς, κάποιοι άλλοι δεν το έκαναν. Αυτοί λοιπόν οι άλλοι ορθώς είδαν ότι αυτό το εγχείρημα έτσι όπως ήταν δομημένο δεν μπορούσε να περπατήσει και απεχώρησαν. Σας πληροφορώ, κύριε Μάμελη. Ήρθε και η συμφωνία των Πρεσπών. Ακριβώς. Τα απόνερα αυτή. Θα γινόταν εκεί. Για να πνίξει αυτή την προσπάθεια. Θα γινόταν κάποια στιγμή. Γιατί όταν έχεις τρεις κοινοβουλευτικές ομάδες, όταν έχεις τέσσερους πολιτικούς αρχηγούς, κάποια στιγμή θα υπάρχει και η διαφωνία. Κάποια στιγμή θα υπάρχει το κρίσιμο σημείο, έτσι, το break-even point που λέμε, το οποίο θα σε οδηγήσει απέναντι. Δεν γίνεται διαφορετικά. Λοιπόν, αυτό θεωρώ ότι μέχρι στιγμής από το σημείο της διαφωνίας και πέρα θέλω να σας πω ότι ο κόσμος μας έχει συσπηρωθεί. Θέλω να σας πω ότι αυτή είναι η καθαρότητα του στίγματός μας έχει βοηθήσει. Δεν είχαμε ένα θολό στίγμα. Και είχαμε ένα θολό στίγμα γιατί άλλα έβγαινε και έλεγε η Φόφη. Άλλα έβγαινε και έλεγε ο Θεοδωράκης. Άλλα έλεγε ο Θεοχαρόπουλος και ούτω καθεξής. Αυτό θόλωνε το στίγμα μας. Σε εποχές όπου ζούμε την εποχή της μεταλήθειας, έτσι, της post-truth που λέμε, όπου υπάρχει το ψέμα, υπάρχει αλήθεια, υπάρχει λίγο ψέμα, λίγο αλήθεια, υπάρχει επίφαση ψέματος. Ακριβώς όλα αυτά τα πράγματα θολώνουν το στίγμα. Και είναι τόσα πολλά τα προβλήματα ακριβώς του κόσμου. Πολίτης που δεν έχει το κουράγιο τώρα να καθίσει. Κανένα να, κουράγιο να το δεν έχει. Πολύ θέλει με 5-6 καθαρές κουβέντες. Ακριβώς. Αυτές λοιπόν οι 5-6 καθαρές κουβέντες φαίνεται ότι σε εμάς λείπανε. Έτσι. Και το βλέπαμε αυτό. Θεωρώ ότι αυτή είναι η αλλαγή, έστω και αναγκαστική, θα μας βοηθήσει, προκειμένου πρώτον να ξεκαθαρίσουμε το στίγμα μας προς την κοινωνία και κατά δεύτερο λόγο να συσπηρώσουμε και τη βάση μας. Αυτά είναι αυτά τα οποία βλέπουμε μέχρι στιγμής και θεωρώ ότι είμαστε σε πολύ καλό δρόμο. Λοιπόν, θα πάμε σε διαφημίσεις στο σημείο αυτό, θα επιστρέψουμε σε λίγα λεπτά και θέλω λίγο να μου σχολιάσετε αυτό που ακούει τις τελευταίες μέρες ότι το Πασόκ στις εκδηλώσεις έχει πολύ κόσμο τελευταία. Αλήθεια. Τι σημαίνει αυτό, αν έχει κάποιο εκλογικό αντίκρισμα, γιατί βλέπουμε δημοσκοπήσεις να μην δικαιώνουν αυτή την αισιοδοξία που υπάρχει από τα στελέχη. Αυτό όμως το ερώτημα θα απαντηθεί αμέσως μετά τις διαφημίσεις. Λοιπόν, διαφημίσεις και επιστρέφουμε. Να είστε καλά. Εδώ είμαστε κυρίες και κύριοι για την συνέχεια της εκπομπής. Πάντα κοντά μου είναι ο κύριος Κωνσταντίνος Παπαευθυμίου, υποψήφιος βουλευτής του Κινήματος Αλλαγής. Και συζητούσαμε πριν πάμε στο διαφημιστικό διάλειμμα αυτό το κλίμα αισιοδοξίας που υπάρχει από στελέχη του ΠΑΣΟΚ, τουλάχιστον στο τοπικό επίπεδο, και κυρίως προκλήθηκε, κύριε Παπαευθυμίου, από αυτούς που πήγαν στο Βόλο και στην Καρδίτσα, που επισκέφθηκε και μίλησε αυτές τις πόλεις η κυρία Γεννηματά, δεν ξέρω αν πήγατε κι εσείς. Και βέβαια ήμουν εκεί πέρα. Ναι, ήσταν κι εσείς εκεί και είπαν ότι υπήρχε πάρα πολλοί κόσμος. Τόσο κόσμο λένε, είχαμε να δούμε από τη δεκαετία του 90. Τώρα δεν ξέρω κατά πόσο υπερέβαλαν. Αλλά δημιουργείται ένα κλίμα αισιοδοξίας, το οποίο όμως δεν βλέπουμε να υπαλληθεύεται από τις δημοσκοπήσεις. Τι ακριβώς συμβαίνει? Η αλήθεια είναι ότι γινόμαστε κοινωνία τον τελευταίο καιρό. Τόσο σε εκδηλώσεις που έχουν ένα μαζικό χαρακτήρα, όπως είναι οι κοπές πίτας ή ξέρω εγώ κάποιες κεντρικές ομιλίες, αλλά αν με ρωτάτε και προσωπικά, να, το βιώνω αυτό και στην αναστροφή μου έξω στην κοινωνία. Τόσο στην εκδήλωση την οποία έγινε εδώ πέρα στα Τρίκαλα, όπου ήρθε και μίλησε ο γραμματέας του κόμματος, ο Μανώλης ο Χριστοδουλάκης, όσο και την προηγούμενη εβδομάδα, τόσο στο Βόλο, όσο και στην Καρδίτσα που ήρθε και μίλησε η κυρία Γεννηματά,
Έτσι, έγινε κόσμος η ροή. Η αλήθεια είναι ότι, τουλάχιστον εγώ από ό,τι θυμάμαι, έχω να το δω αυτό το φαινόμενο έτσι μαζικής προσέλευσης ανθρώπων και κυρίως ανθρώπων που είχαμε χρόνια να τους δούμε σε εκδηλώσεις κομματικές. Να μην σας πω τόσο μακριά που πήγαμε, τουλάχιστον από το 2009. Αυτό είναι κάτι πάρα πολύ έτσι ενθαρρυντικό και αν το συνυπολογίσουμε με το ότι τι συναντούμε εμείς που είμαστε υποψήφοι και βγαίνουμε κάθε μέρα έξω και μιλάμε με κόσμο και ερχόμαστε σε επαφή, βλέπουμε μία ουσιαστικά προσπάθεια επαναδραστηριοποίησης ανθρώπων οι οποίοι είχαν μείνει στο περιθώριο τα τελευταία χρόνια, οι οποίοι πιθανόν να είχαν αλλάξει και πολιτική στέγη, έτσι να μην κρυβόμαστε, να είχαν πάει στο ΣΥΡΙΖΑ. Βλέπουμε λοιπόν αυτοί οι άνθρωποι που πίστευαν ότι κάτι μπορούσε να είχε αλλάξει εκεί που είχαν πάει, το οποίο αποδείχθηκε να είναι fake, έτσι να γυρνάνε πίσω στις ρίζες τους, να ζητάνε από εμάς να τους ενημερώσουμε για το πρόγραμμα του Κινήματος Αλλαγής, να ζητάνε να τους πούμε για τα νέα και τι συμβαίνει και τι κινήσεις έχουμε να κάνουμε από εδώ και πέρα. Και γενικά έτσι μπορώ να σας το πω με απόλυτη ειλικρίνεια, ότι βλέπω μία ζεστασιά και βλέπω μία αυξημένη ροή των παλαιών στελεχών και παλιών απλών ψηφοφόρων του ΠΑΣΟΚ και του Κινήματος Αλλαγής, έτσι να θέλουν να γυρίσουν στην πατρική αιστεία. Και αυτό δεν μπορεί παρά να μας γεμίζει με μεγάλη χαρά και αισιοδοξία. Μήπως θεωρώ ότι θα αποτυπωθεί στις καλές, στα καλά λόγια και στο τέλος. Κύριε Μαμαλή, είναι δύσκολο. Ο άλλος δεν εκτίθεται σήμερα εύκολα. Κάναμε μια εκδήλωση στο Φρούριο, εδώ στα Τρίκαλα μπορώ να πω, όπου ήταν 500 άνθρωποι, ήταν σφιχτικά γεμάτο. Δεν εκτίθεται ο άλλος εύκολα πλέον. Δεν έχει λόγο να το κάνει. Έχει τόσες στεναχώριες, έχει τόσα προβλήματα που το τελευταίο το οποίο τον απασχολεί είναι να σηκωθεί, να ντυθεί και να πάει σε μια κομματική εκδήλωση. Πιστέψτε με, δεν σηκώνεται ο άλλος από το σπίτι, δεν εκτίθεται, ούτε μιλάει ανοιχτά, αν πραγματικά δεν το πιστεύει. Σε προσωπικό επίπεδο, εσείς τι μηνύματα λαμβάνετε? Αυτά ακριβώς που σας είπα. Θεωρώ ότι το βλέπω κάθε μέρα. Βλέπω κόσμο ο οποίος ήταν δυσαρεστημένος από το ότι είχε συμβεί τα προηγούμενα χρόνια. Πάρα πολλοί από αυτούς πήγαν το 2015 στο ΣΥΡΙΖΑ. Είδαν ότι αυτό το οποίο πίστεψαν δεν επαληθεύτηκε και έχει γυρίσει πίσω. Θεωρώ ότι θα αποτυπωθεί και σε επόμενες δημοσκοπήσεις. Εσείς, σαν Κωνσταντίνος Παπευθυμίου, ο στόχος ποιος είναι, η πρωτιά σε αυτές τις εκλογές? Γιατί είναι ένα ψηφοδέλτιο το οποίο είναι αξιόμαχο. Κύριε Μάμαλη, εγώ δεν έχω εκτεθεί άλλη φορά στην ψήφο των Τρικαλινών. Όπως σας προείπα, η μόνη μου εκλογική έτσι εμπλοκή ήταν στην τράπεζα και στο επιμελητήριο. Σίγουρα όποιος κατεβαίνει για να πάει καλά, έτσι, και κατεβαίνει για να εξαντλήσει τις όποιες πιθανότητες ή δυνατότητες έχει να πάει όσο το δυνατόν καλύτερα. Εγώ δεν θα σταθώ ούτε σε πρωτιές ούτε σε τίποτα άλλο. Εγώ θα κάνω έναν έντιμο και αξιοπρεπή αγώνα, θα ζητήσω την ψήφο των συμπολιτών μου και δεν θα ζητήσω την ψήφο μόνο των ανθρώπων οι οποίοι ζουν και κινούνται και δραστηριοποιούνται στον πολιτικό χώρο στον οποίο ανήκω. Θα ζητήσω την ψήφο της κοινωνίας. Θα ζητήσω ψήφο από ανθρώπους οι οποίοι θέλουν να επιλέξουν ανθρώπους οι οποίοι είναι δίπλα τους. Θα επιλέξουν ανθρώπους οι οποίοι τους βλέπουν στην καθημερινότητά τους. Θα επιλέξουν ανθρώπους οι οποίοι έχουν δραστηριοποιηθεί σε άλλους τομείς και οι οποίοι έχουν δώσει ένα στίγμα. Θα επιλέξουν ανθρώπους που μπορούν να τους βρουν, είτε αν θέλουν να τους συγχαρούν για κάτι, είτε αν θέλουν να τους ζητήσουν τη βοήθειά τους σε κάτι ή αν θέλουν να τους βρίσουν. Εμένα μπορούν να με βρουν, ξέρουν που θα με βρουν. Είμαι εδώ. Αυτό που λέτε ακούγεται ακριβώς, δεν έχω φύγει ποτέ. Δηλαδή, ένας άνθρωπος που είστε με στην κοινωνία και για τα καλά και τα κακά μπορεί να σας βρει. Γι' αυτό είμαστε. Αύριο μπορεί να θέλει κάποιος να με βρει, ξέρει που μπορεί να με βρει. Ξέρει που μπορεί να με βρει, κύριε Μάμαλη, δεν έχω φύγει από εδώ. Είμαι εδώ, ζω στα Τρίκαλα, δραστηριοποιούμε στα Τρίκαλα, έτσι, και είμαι κάθε μέρα έξω. Θεωρώ ότι πρέπει να επιλέγουμε πλέον ανθρώπους οι οποίοι τους ξέρουμε, μας ξέρουν, έτσι, και έχουν δώσει εξετάσεις. Πιθανόν τα κομματικά πλαίσια και τα κομματικά στεγανά να έχουν εκλείψει στις μέρες μας. Έχουν αμβληθεί τώρα. Ακριβώς, οι διαχωριστικές γραμμές έχουν αμβληθεί. Και κυρίως στις τοπικές κοινωνίες επιλέγουμε πρόσωπα. Εγώ θα κινηθώ σε αυτή την κατεύθυνση. Θα κινηθώ στην ψήφο της κοινωνίας. Θα κινηθώ στην ψήφο του ανθρώπου ο οποίος θέλει να έχει μία αξιοπρεπή επιλογή. Κάτι τέτοιο πρεσβεύω και πιστεύω ότι θα το δω και να επιβεβαιώνεται την ώρα του αποτελέσματος.
Εσείς και λόγω της οικογενειακής επιχείρησης έχετε μια προνομιακή σχέση, θα έλεγα, με τον αγροτικό πληθυσμό. Δραστηριοποιήσετε χρόνια, δραστηριοποιήσετε και εσείς ο ίδιος. Επομένως, γνωρίζετε από πρώτο χέρι και τα καλά και τα κακά και τα προβλήματα και όλα τα ζητήματα που υπάρχουν σε αυτόν τον πολύπαθο χώρο, ο οποίος είναι βέβαια και το συγκεντρωτικό πλεονέκτημα του νομού Τρικάλων της Αλίας γενικότερα, αλλά με όλα αυτά τα προβλήματα που έχουν συρρυφθεί τα τελευταία χρόνια, πραγματικά στενάζει. Εκεί τι ακριβώς βλέπετε? Υπάρχουν προοπτικές? Ο κόσμος ο αγροτικός που ήταν παλιά η δύναμη του ΠΑΣΟΚ, μπορείτε να τους επαναπροσεγγίσετε? Υπάρχει ένας διάβλος επικοινωνίας με τον κόσμο αυτό? Ο κόσμος της αγροτιάς, ο κόσμος της παραγωγής θα έλεγα εγώ, mm-hmm. Ήταν ανέκαθεν κομμάτι της καρδιάς του ΠΑΣΟΚ. Mm-hmm. Ήταν ένα κοινωνικό κομμάτι στο οποίο το ΠΑΣΟΚ πάτησε πάνω του, βοηθήθηκε, βοήθησε και προσπάθησε να κρατήσει ζωντανούς όλα αυτά τα χρόνια. Μην ξεχνάμε ότι τη δεκαετία του 80 όλος αυτός ο κόσμος βγήκε από το περιθώριο. Αυτός ο κόσμος της παραγωγής ήταν στο περιθώριο, κύριε Μάμαλη. Αστικοποιήθηκε, λειτουργήσε με διαφορετικούς όρους, έγιναν οικοκυρέοι, βελτίωσαν τον τρόπο ζωής τους, βελτίωσαν τις δομές παραγωγής τους. Έτσι, απέκτησαν αξιοπρέπεια, έτσι, επί ΠΑΣΟΚ. Ναι, λοιπόν, και να το πω γιατί δεν είδατε βήχο και μάλλον είναι αυτό που μετρώει. Ναι. Είναι και αυτός ο κόσμος που με την λανθασμένη διαχείριση των επιδοτήσεων έγινε αντιπαραγωγικός τη δεκαετία του 80, αλλά εντάξει, την κάνω την παρένθεση για να την κάνω, συνεχίστε. Προσέξτε λίγο, αν εγώ σας δώσω εσάς ένα όπλο για να φυλάγετε τον εαυτό σας, να μην σας κλέψουνε, και εσείς βγείτε έξω και σκοτώνετε όποιον υπάρχει, δεν φταίει το όπλο. Ναι, αυτό είπα και εγώ με την κακή διαχείριση ακριβώς των επιδοτήσεων. Ακριβώς. Δεν είπα ότι είναι κακές επιδοτήσεις. Λοιπόν, ακριβώς. Η διαχείριση ήταν κακή. Δεν φταίει το όπλο. Όταν υπήρχαν άνθρωποι οι οποίοι δούλευαν, καλλιεργούσαν και δεν είχαν να ζήσουν, έτσι, και ήρθε αυτή η αλλαγή και τους έκανε αξιοπρεπείς, τους έκανε επαγγελματίες, αγόρασαν σπίτι, πήραν αυτοκίνητο, κάναν τρέιντερ, έγιναν αυτά τα πράγματα. Λοιπόν, όπως επίσης, ακόμα και τώρα πρόσφατα, εγώ δεν θέλω να πάω πολύ παλιά, μέχρι και το 2014, έτσι, το ΠΑΣΟΚ είχε ένα πλαίσιο λειτουργίας για τον αγροτικό κόσμο, ο οποίος ήταν τουλάχιστον ευνοϊκό. Έτσι, είχε θα σας πω δύο απλά πράγματα. Είχαμε τη φορολογία στο 13%. Ξέρετε σήμερα, μάλλον εσείς το ξέρετε πολύ καλά, που είναι η φορολογία του αγροτικού κόσμου σήμερα. Από 22-45%. Μετά λέμε τους γιατί δεν είμαστε ανταγωνιστικοί. Ακριβώς. Τους εξομοίωσε με τις υπόλοιπες επιχειρήσεις. Λοιπόν, φορολογούσε μέχρι το 2014. Ήταν φορολογητές οι ενισχύσεις από 20.000 ευρώ και πάνω. Τώρα ξέρουμε πολύ καλά πόσο είναι. Είναι από 8,5 και πάνω. Λοιπόν, ποιος ήταν ο ειδικός φόρος κατανάλωσης στο πετρέλαιο, στο αγροτικό πετρέλαιο? Ποιος είναι υπήρχε ειδικός φόρος κατανάλωσης στο κρασί? Λοιπόν, αυτά τα πράγματα είναι συγκεκριμένα. Γιατί πρέπει να μιλάμε με συγκεκριμένα πράγματα. Όλα αυτά άλλαξαν το 2015 και μετά. Έτσι, αυτή είναι η αλήθεια. Και όλοι όσοι είναι παραγωγοί, όσοι ζουν από τη γη, το καταλαβαίνουν αυτό που λέω. Εκτός αν θέλουμε πλέον, έτσι, να φέρουμε όλα τα προϊόντα από το εξωτερικό, να τα βαφτίζουμε ελληνικά, έτσι, και να καταστήσουμε την ελληνική, την πολύπαθη ελληνική παραγωγή, μη ανταγωνιστική. Γιατί αυτό έχουμε επιτύχει. Η μία είναι αυτή η εκδοχή και η άλλη εκδοχή είναι, ευνοούμε την παραοικονομία, γιατί ένα μεγάλο μέρος της αγροτικής παραγωγής, στα προϊόντα τέλος πάντων που υπάρχει εδώ το περιθώριο, περνάει μέσα από την παραοικονομία. Μέσα από την παραοικονομία. Ζούμε σε μια αγροτική περιοχή και το βλέπουμε αυτό καθημερινά σε προϊόντα όπως το καλαμπόκι, το σιτάρι και μια σειρά άλλα προϊόντα τα οποία έχουν φύγει από την νόμιμη αγορά και κινούνται στην παραοικονομία, γιατί οι φόροι που υπάρχουν είναι δυσβάστακτοι και δεν μπορούν να τους πληρώσουν ούτε οι έμποροι ούτε οι αγρότες. Αυτά είναι γεγονότα και είναι, φαντάζομαι, κοινά παραδεκτά, άσχετα από όποια οπτική γωνία το βλέπει κανείς πολιτική εννοώ. Κύριε Μάμαλη, τα προβλήματα δεν έχουν κομματική χρειά. Δεν είναι πράσινα, γαλάζια, κόκκινα. Τα προβλήματα είναι της κοινωνίας. Όλοι όσοι εργάζονται τα αντιλαμβάνονται, ανεξαρτήτως πολιτικού χώρου. Γιατί εγώ δεν δέχομαι ότι αυτοί οι οποίοι ψήφισαν ΣΥΡΙΖΑ πληρώνουν μικρότερο φορολογικό συντελεστή από εμάς ή το αντίθετο. Αλίμονο. Θα πρέπει λοιπόν να τα βλέπουμε τα προβλήματα ως κοινωνία. Θα πρέπει να τα βλέπουμε τα προβλήματα ως Έλληνες. Αυτό είναι το οποίο μας κοστίζει. Πάντως, έτσι να το ελαφρύνουμε και λίγο, σε αυτή την προσπάθεια που κάνετε να επανασυνηθείτε με τους αγρότες, σας βοήθησε πριν από λίγες μέρες και η Υφυπουργός Αγροτικής Ανάπτυξης που ήρθε στην Καλαμπάκα και είπε ότι οι αγροτικές κινητοποιήσεις είναι υποκινούμενες. Λίγο πολύ ότι οι αγρότες
περνάνε μια χαρά και εσείς τους βάζετε, δεν ξέρω, οι νεοδημοκράτες να βγουν στους δρόμους και να φωνάξουν και τα προβλήματά τους. Εντάξει, αστεία πράγματα. Είναι αστεία, δεν χρήζουν σχολιασμού κατά τη γνώμη μου. Αντί να καθίσουμε πράγματα και να δούμε ο καθένας τι ευθύνες έχουμε και τι μας αναλογεί και τι μπορούμε να κάνουμε για να βελτιώσουμε ή να επιλύσουμε ένα πρόβλημα, καθόμαστε και σχολιάζουμε με αυτόν τον τρόπο. Έτσι, δυστυχώς, εγώ δεν θα ήθελα ούτε καν να το σχολιάσω. Είναι λυπηρό, έτσι, και να προέρχεται από, όταν και αυτά τα λόγια προέρχονται από το στόμα της αρμοδίας υφυπουργού. Είναι κρίμα το Θεό, πραγματικά. Να έρθουμε λίγο και σε έναν άλλον χώρο που δραστηριοποιήσετε. Είπαμε και πριν ότι είστε μέλος στο Επιμελητήριο Τρικάλων και στο Επιμελητήριο Θεσσαλίας. Έχετε και εσείς επιχειρηματική δραστηριότητα κοντά στους επιχειρηματίες. Γνωρίζετε τα προβλήματα από πρώτο χέρι. Τι ακριβώς συμβαίνει, κύριε Παπαθημίου? Λένε αρκετοί φίλοι και γνωστοί ότι αυτός ο χειμώνας ήταν ο χειρότερος των τελευταίων ετών. Αν εξαιρέσουμε την περίοδο του μήλου των εξωτικών, από το Γενάρη και μετά η αγορά πήρε τα κάουτες και δύσκολα θα σηκωθεί. Εσείς ποια είναι η άποψη που έχετε? Κοιτάξτε, εγώ θέλω να βλέπω τη μεγάλη εικόνα και όχι τη μικρή. Τα Τρίκαλα, δόξα τω Θεώ, τα τελευταία 7-8 χρόνια, κυρίως κάποιες συγκεκριμένες χρονικές περιόδους, όπως είπατε, για το μήλο των εξωτικών, βρίσκονται στο επίκεντρο της τουριστικής ζωής της Ελλάδας. Αυτό όμως δεν φτάνει, πρώτον, και δεύτερον, δεν είναι και το κριτήριο. Δεν μπορούμε να λειτουργούμε, αν θέλουμε να δούμε τη μεγάλη εικόνα, όπως σας προείπα, να δούμε το δάσος και να μην δούμε το δέντρο. Δεν μπορούμε να λειτουργούμε και να εξετάζουμε τι έγιναν οι επιχειρήσεις που δραστηριοποιούνται στη Μύκονο το καλοκαίρι, στην Κρήτη, στη Ρόδο, στην Κέρκυρα. Είναι οι εξαιρέσεις. Δεν μπαίνω σε αυτή τη διαδικασία. Είναι πραγματικά απλά. Δουλεύουμε ουσιαστικά 2 μήνες, έτσι, για να μπορέσουμε να συντηρηθούμε τους υπόλοιπους 10. Είναι ένα στρεβλό μοντέλο, δεν μπορεί να συνεχιστεί, αλλά δεν συζητάω για τα Τρίκαλα. Είναι ένα γενικότερο πρόβλημα. Από τη στιγμή που δεν υπάρχει κίνητρο κάποιος να επενδύσει τα χρήματά του. Υπάρχουν άνθρωποι που έχουν χρήματα. Υπάρχουν οικογένειες που ακόμα έχουν χρήματα. Υπάρχουν εταιρείες και επιχειρήσεις οι οποίες είναι υγιείς. Αν αυτούς τους ανθρώπους μπείτε και τους ρωτήσετε, θέλετε να επενδύσετε κάποια τα διαθέσιμά για να κάνετε κάτι στη δουλειά σας, 8 στους 10 θα σας πούνε όχι. Και ξέρετε γιατί? Γιατί δεν έχουν εμπιστοσύνη. Λείπει η εμπιστοσύνη. Λείπει η εμπιστοσύνη στους θεσμούς, λείπει η εμπιστοσύνη στο κράτος, λείπει η εμπιστοσύνη στο οικονομικό περιβάλλον. Γιατί κάποιος να βάλει τα ωραία του λεφτά να κάνει μια δουλειά στην Ελλάδα? Ξέρετε τι ρίσκο αναλαμβάνει? Τεράστιο. Σου λέει, ας καθίσω να δω τι θα γίνει, έτσι, να έχω και τα χρήματά μου για ώρα ανάγκης και βλέπουμε. Εδώ θα πάει να κάνει κάποιος μια δουλειά και θα πέσουν από πάνω του όποιος μιλάει ελληνικά να του πει πού βρήκες τα λεφτά, σωστό, γιατί τα βρήκες, πού τα έβαλες εκεί, ποιος σου τα έδωσε και ούτω καθεξής. Λοιπόν, ζούμε σε ένα περιβάλλον το οποίο είναι εχθρικό προς την επιχειρηματικότητα. Και αλίμονο, εάν και εφόσον, αυτό το πράγμα συνεχιστεί. Δανειστήκαμε προχτές χρήματα με 3,5% και πανηγύριζε η κυβέρνηση. Έτσι. Λοιπόν, το ξέρετε ότι το επιτόκιο αυτό είναι το ακριβότερο που υπάρχει αυτή τη στιγμή σε όλο τον προηγούμενο κόσμο. Έτσι. Ο δείκτης ανάπτυξης που είχαμε για το 2017 ήταν 1,5%, κύριε Μάμαλη. Θέλετε να σας πω τι σημαίνει αυτό? Δανείζεσαι με 3,5 και αναπτύσσεσαι με 1,5. Έχεις 2% διαφορά. Αυτό πώς θα καλυφθεί, κύριε Μάμαλη? Έτσι. Οι επιχειρήσεις τι κάνουνε? Έχουν ένα περιθώριο κέρδους α, 5% λέω, για να το κάνω πιο έτσι λιανά, να το πούμε πιο λαϊκά, έτσι, και δανείζονται με 2,5. Άρα από αυτό το 2,5 που μένει να μπορούν να βγάλουν και τα υπόλοιπα πράγματα. Αν εμάς το κόστος δανεισμού είναι υψηλότερο από το ρυθμό ανάπτυξης που έχουμε, δεν θα βγούμε ποτέ από αυτό το πράγμα. Δεν χρειάζεται δηλαδή να έχεις τελειώσει, ξέρω εγώ, το Harvard. Είναι απλά τα πράγματα. Δανειζόμαστε με μεγαλύτερο κόστος από ό,τι αναπτυσσόμαστε. Εκείνο που λένε ότι μας περιμένει και νέο μνημόνιο αν συνεχίσουμε σε αυτό το δρόμο. Είναι μπροστά μας, κύριε Μάμαλη. Είναι μπροστά μας, δυστυχώς είναι μπροστά μας. Το θέμα είναι τι κάνουμε. Γιατί πάμε με 200 χιλιόμετρα στον τοίχο και πανηγυρίζουμε κιόλας. Αυτό είναι το φοβερότερο όλο. Είναι ότι πανηγυρίζουμε. Δυστυχώς όμως πιστεύω ότι η κυβέρνηση ΣΥΡΙΖΑ αφήνει την καυτή πατάτα για τους επόμενους. Γιατί δεν έχει επιλύσει κανένα από τα κρίσιμα προβλήματα. Πώς βγήκε σήμερα η κυβέρνηση και λέει ότι λύσαμε το θέμα με τα κόκκινα δάνεια? Για να μας πει πώς θέλησε, με ποιον τρόπο. Ναι, χαρά λέει. Θα μπορούν να έρθουν σε συμφωνία με τις τράπεζες,
αυτό που ίσχυε με τον νόμο Κατσέλη πλέον θα επεκταθεί και στις επιχειρήσεις. Και όλα καλά και όλοι πρέπει να είναι ευτυχισμένοι για αυτή την λύση που βρήκε η κυβέρνηση και μάλιστα να αποδέχονται και οι θεσμοί. Και επομένως λύθηκε αυτό το μεγάλο πρόβλημα που θα οδηγούσε αν δεν λύνονταν και τις τράπεζες στην ανακεφαλοποίηση στο επόμενο χρονικό διάστημα. Όλα. Αυτά βγαίνουν και πάνω. Αυτά βγαίνουν και λένε όλα. Σας είπα πριν ότι ζούμε στην εποχή της μεταλήθειας. Αυτή είναι η εποχή τι είναι. Έτσι είναι post-truth λέγεται στα. Είναι, μάλιστα είναι και πολύ έτσι επίκαιρο. Τι είναι αυτή η εποχή λοιπόν. Είναι ότι τα πραγματικά γεγονότα πλέον δεν έχουν τόση σημασία όσο έχει η προσωπική πίστη για κάτι ή η εντύπωση η οποία έχουμε φτιάξει στο μυαλό μας. Για να το κάνω και αυτό έτσι πιο απλό. Να. Έτσι, ανέβηκε ο κατώτατος μισθός πριν από περίπου ένα μήνα. Μια διαταγή της κυβέρνησης. Πρέπει να ξέρουμε, και το γράψετε πολύ σωστά στην έρευνα που αρθρογραφείτε, ότι δεν γίνεται η αύξηση του μισθού με διαταγή. Δεν διατάσσεται αυτό το πράγμα. Αυτό το πράγμα αποφασίζεται από την αγορά ουσιαστικά. Λοιπόν, τι έκανε λοιπόν η κυβέρνηση. Αύξησε τον κατώτατο μισθό. Μας είπε κανείς ότι ταυτόχρονα μείωσε το αφορολόγητο με αποτέλεσμα αυτό το πενηντάρικο το οποίο έδωσε ότι θα το πάρει πίσω. Μας το είπε κανένας αυτό το πράγμα. Αν βγείτε έξω, αυτοί τι λένε. Όχι, εμείς αυξήσαμε τον κατώτατο μισθό. Ουσιαστικά δεν είναι τι θέλω να μας περάσουν. Ότι παιδιά είστε τρελοί, δεν το καταλαβαίνετε αυτό το πράγμα. Έτσι, ναι, θα σας τα πάρουμε πίσω γιατί μειώθηκε το αφορολόγητο, αλλά εμείς σας αυξήσαμε τον κατώτατο μισθό, τον οποίο θα τον πάρω πίσω. Είναι να τρελαίνεσαι. Λοιπόν, πώς επιλύθη, ποιο πρόβλημα με τα κόκκινα δάνεια επιλύθηκε. Ποιον εξοδικαστικό συμβιβασμό, τον οποίο λειτουργεί εδώ και 2-3 χρόνια, έτσι είναι λειτουργικός. Ξέρετε πόσες επιχειρήσεις έχουν ενταχθεί, πόσες αιτήσεις υπάρχουν και πόσες επιχειρήσεις έχουν ενταχθεί στον εξοδικαστικό συμβιβασμό. Κύριε Μάμαλη, μου επιτρέπετε, κανένα από αυτά τα προβλήματα δεν έχει λυθεί. Και δυστυχώς θα πάμε, ο κύριος Δραγασάκης το είπε, δεν το είπα εγώ, πριν από 10 μέρες και άρον-άρον πήγαν να το μαζέψουνε, ότι είναι πάρα πολύ πιθανή μια επόμενη ανακεφαλιοποίηση των τραπεζών, η οποία, κύριε Μάμαλη, δεν θα γίνει με κρατικά κεφάλια. Δεν μπορεί να γίνει state aid, γιατί δεν θα το δεχθούν οι θεσμοί. Ξέρετε πώς θα γίνει. Μακάρι να μην γίνει. Δεν θέλω να φαντάζομαι. Μακάρι να μην γίνει. Πράξει, ναι. Μακάρι να μην γίνει. Αυτό γιατί αν γίνει. Γιατί έχετε και την εμπειρία από τη Συνδεσμική Τράπεζα. Ακριβώς. Ξέρετε πώς λειτουργούν τις τράπεζες. Γιατί κύριε Μάμαλη, αν γίνει η ανακεφαλαιοποίηση. Εάν δεν γίνει κάτι πραγματικά για να μπορέσουν να ενισχυθεί η κεφαλική επάρκεια των τραπεζών, τα πράγματα δεν ξέρω. Αυτό το κάτι είναι πολύ συγκεκριμένο. Μπορεί να θα έχουν και δεν θέλω να κινδυνολογήσω, θέλω να πω παραπάνω. Ας μιλήσουν ειδικότερα. Αυτό το κάτι είναι πολύ συγκεκριμένο. Είναι η λεγόμενη κακή τράπεζα. Είναι η λεγόμενη bad bank. Δηλαδή θα πρέπει αυτά τα δάνεια τα οποία είναι κόκκινα να φύγουν από τις τράπεζες, να πάνε σε μια κακή τράπεζα, έτσι λέγεται στην ορολογία, η οποία θα τα διαχειριστεί. Αυτοί όμως τι προτιμούν να κάνουν. Προτιμούν να πουλάνε με 7 και 8 και 6% στα φαντ. Για να το κάνω πιο απλά. Κάποιος ο οποίος χρωστάει 10.000 ευρώ, πάει ένα ξένο φαντ και το αγοράζει το δάνειό του με 500 ευρώ. Οι 10.000 αγοράζει με 500 ευρώ. Γιατί να μην δώσουμε τη δυνατότητα στον οφειλέτη των 10.000 ευρώ, αντί να πάει να το αγοράσει ένα φαντ με 500 ευρώ, να πάει και να το αγοράσει ο ίδιος. Να δώσει 1.000 ευρώ, να δώσει 1.500. Τι δώσαμε ποτέ αυτή τη δυνατότητα σε κάποιον από αυτούς τους ανθρώπους. Για ποιο λόγο λοιπόν να πάει σε ένα φαντ, το οποίο μετά θα βγει και δεν θα μπορεί ο οφειλέτης να διαπραγματευτεί όπως διαπραγματεύεται με την τράπεζά του. Γιατί αυτό το φαντ, κύριε Μάμαλη, ξέρετε που την έχει την έδρα του. Στον Παναμά, στα νησιά Κέιμαν, στο Λουξεμβούργο. Άντε ψάξε βρες. Αυτό το πράγμα είναι τόσο δύσκολο να γίνει. Είναι τόσο δύσκολο τα κέρδη τα οποία έχουμε από τα ομόλογα να τα βάλουμε και να κεφαλαιοποιηθούν σε μια κακή τράπεζα που θα πάρει αυτά τα δάνεια και θα τα διαχειριστεί με έναν τρόπο χοντρικό, όπως σας είπα. Έτσι. Προκειμένου λοιπόν, αυτό δεν ξέρω αν αυτή είναι η δεν αποδίδει αυτό κοινωνική δικαιοσύνη. Είναι πρόσφορη, όχι, αλλά αυτό που είναι ανάγκη για όλους μας, για όσους ασχολούνται με τις επιχειρηματικές δραστηριότητες, αλλά και για τους εργαζόμενους, τις οικογενειάρχες που θέλουν να φτιάξουν ένα σπίτι, να αγοράσουν, να πάρουν ένα δάνειο για να αγοράσουν ένα σπίτι, είναι οι τράπεζες να ξαναγίνουν τράπεζες, γιατί αυτή τη στιγμή οι τράπεζες είναι εκαθαριστικές επιχειρήσεις. Ακριβώς. Εκαθαρίζουν επιχειρήσεις και δεν δίνουν δάνεια. Ακριβώς. Τράπεζα που δεν δίνει δάνεια δεν υφίσταται ως τράπεζα. Μα και δάνεια πλέον παίρνουν ελάχιστοι, να μην πω ότι αυτοί που παίρνουν είναι αυτοί οι οποίοι είτε έχουν εκλεκτικές συγγένειες με κυβερνητικά στελέχη, είτε τέλος πάντων είναι επιχειρήσεις οι οποίες έχουν τα κεφάλαιά τους στις τράπεζες και στην ουσία δανείζονται αυτά. Δεν υπάρχει υγιές τραπεζικό σύστημα. Ναι, δεν υπάρχει τραπεζικό σύστημα. Δεν υπάρχει μάλλον τραπεζικό σύστημα. Καλά το λέτε. Τράπεζα σημαίνει πίστη. Λοιπόν, ναι. Τι σημαίνει πίστη. Ότι εγώ σου δίνω τα χρήματά μου και σε εμπιστεύομαι ότι θα μου τα γυρίσεις πίσω.
Έτσι. Λοιπόν, με ό,τι αυτό συνεπάγεται, με εγγυήσεις, με κάποιες εγγυήσεις που πρέπει να δώσεις, έτσι και με ένα επιχειρηματικό σχέδιο που θα σου πούν τι θα τα κάνεις. Λοιπόν, αυτό το πράγμα δεν ισχύει. Και δυστυχώς οι υγιείς σήμερα ελληνικές επιχειρήσεις δεν έχουν πρόσβαση στο ελληνικό χρηματοπιστωτικό σύστημα, γιατί πολύ απλά δεν υπάρχει. Λοιπόν, είδατε, είστε και στο ελεύθερο επάγγελμα, έτσι, και ξέρετε κάθε μέρα τι συμβαίνει. Ποιες εργασίες γίνονται στις τράπεζες? Οι πληρωμές του δημοσίου. No. Λοιπόν, γίνεται καμία άλλη εργασία? Γίνεται καμία τραπεζική εργασία στις τράπεζες? Γίνεται κάτι αναπτυξιακό? Από πού θα προκύψει λοιπόν η πολυπόθητη ανάπτυξη? Τα καθημερινά, έλα να ρυθμίσουμε, έλα ακριβώς, να δώσει κάτι, έλα να δούμε τι θα κάνουμε για να μην σε βάλουμε στα κόκκινα. Άρα λοιπόν τι κάνουν οι τράπεζες? Να σε βγάλουν τα κόκκινα. Οι τράπεζες σήμερα εισπράττουν λεφτά για λογαριασμό του δημοσίου, εκαθαρίζουν λογαριασμούς και ρυθμίζουν ή κάνουν καθάριση το παλιό του χαρτοφυλάκιο. Δημιουργία νέου χαρτοφυλακίου δεν υπάρχει. Από πού λοιπόν θα υπάρχει άλλη πηγή εσόδων? Δεν γίνεται να υπάρξει άλλη πηγή εσόδων. Από πού θα υπάρξει η πολυπόθητη και πολυθρύλητρη ανάπτυξη? Πώς λοιπόν θα αναπτυχθεί αυτή εδώ η πολύπαθη ελληνική οικονομία? Από το δημόσιο δεν γίνεται. Από τον ιδιωτικό τομέα όπως λειτουργεί είναι αδύνατον. Αν δεν υπάρχουν καινούργιες επενδύσεις είναι αδύνατον. Έκανε μία ο ΣΕΒ πριν από ένα μήνα περίπου, έτσι, έκανε μία ανάλυση που λέει ότι θα πρέπει να υπάρχουν 100 δις νέες επενδύσεις μέσα στην επόμενη πενταετία. Ξέρετε γιατί είπε αυτό το νούμερο? Γιατί αυτό περίπου είναι το νούμερο το οποίο έχει χάσει το ΑΕΠ μας τα τελευταία 10 χρόνια. Λοιπόν, αν αυτό το ΑΕΠ δεν αυξηθεί, από πού θα βρεθούν τα λεφτά, κύριε Μάμπαλη, να στηριχθεί ο υγιής επιχειρηματικότητα, από πού θα βρεθούν τα λεφτά να πληρωθούν οι δημόσιοι υπάλληλοι, από πού θα βρεθούν τα λεφτά να στηριχθεί το ασφαλιστικό σύστημα, έτσι, από πού θα βρεθούν τα χρήματα να στηριχθεί το σύστημα υγείας? Αν εσείς μου βρείτε μια άλλη λύση, να μου την πείτε για να την ξέρουμε. Γιατί πρέπει να γίνει κάτι μαγικό. Λοιπόν, δεν είναι μαγικά, είναι απλά τα πράγματα. Υπάρχει πολιτική βούληση να γίνει αυτό το πράγμα? Η σημερινή κυβέρνηση, έτσι, την ιδιωτική πρωτοβουλία και την επιχειρηματικότητα, έτσι, την έχει κάνει εχθρό. Με αυτή τη λογική, δυστυχώς, δεν έχουμε πάρα πολλά περιθώρια πρόοδου. Αυτή είναι η αλήθεια. Όσο θλιβερή και αν είναι. Διαφημίσεις, πάμε για το τελευταίο διαφημιστικό διάλειμμα της εκπομπής και επιστρέφουμε σε λίγα λεπτά. Εδώ είμαστε, κυρίες και κύριοι, για την συνέχεια της εκπομπής. Πάντα κοντά μου ο κύριος Παπαευθυμίου, υποψήφιος βουλευτής του Κινάλ, του Πασόκ, θα πω, κύριε Παπαευθυμίου. Να έρθουμε λίγο σε αυτό, έτσι, το παλιό Πασόκ, το οποίο, εντάξει, το ζήσατε και σαν παιδί, είστε σε μια οικογένεια που έχει βαθείς δεσμούς με το Πασόκ. Μάλιστα, πρόσφατα σας είδαμε, ήσταν κάτω στην γιορτή του Αντώνη, του Λιβάνη. Είδαμε κάποια φωτογραφικά στιγμιότυπα. Τι ακριβώς, ποια είναι η σχέση εκεί με τον αυτό το εμβληματικό στέλεχος για το Πασόκ, όπως είναι ο Αντώνης ο Λιβάνης, και τι λέει, αν μιλήσατε καθόλου μαζί του, τι λέει για όλα αυτά που συμβαίνουν το τελευταίο χρονικό διάστημα στη χώρα μας, αλλά και στο χώρο σας? Η σχέση της οικογένειάς μου με τον κύριο Λιβάνη χρονολογείται από το 1960. Ο κύριος Λιβάνης. Α, πριν γίνει ο Λιβάνης, δηλαδή. Ο Λιβάνης ήταν εγγενετής. Θα σας πω. Όχι, ενώ αυτός που το ξέρει ο Λιβάνης. Ο άνθρωπος του Ανδρέου Πανδρέου, προσωπικός του διευθυντής του γραφείου, του και πώς το λένε, που ανέβαζε και κατέβαζε υπουργούς. Και κυβερνήσεις. Κυβερνήσεις, εντάξει. Ο κύριος Λιβάνης ήταν διευθυντής του γραφείου του Γεωργίου Παπανδρέου, του Γέρου. Αυτό δεν το θυμάμαι. Ακριβώς. Όταν ήρθε λοιπόν ο Ανδρέας στην Ελλάδα, τον ουσιαστικά ο γέρος, ναι, Δημοκρατίας, τον
τον οδήγησε στον Αντρέα προκειμένου να οργανώσει. Στη δεκαετία του 60, λέτε. Το 1965. Ναι. Ο Αντρέας τότε έγινε υπουργός συντονισμού, υπήρχε το Υπουργείο Συντονισμού της κυβέρνησης, με υπουργό τον Αντρέα και γενικό γραμματέα του Υπουργείου, τον κύριο Αντώνη. Αναπληρωτήσαν, αν δεν κάνω λάθος. Ήταν. Λοιπόν, κατόπιν έγιναν τα γεγονότα της δικτατορίας, εξορίστηκαν και οι δύο, το 1974 γυρίσαν και από τότε πορευτήκαν μαζί μέχρι το 1995. Λοιπόν, ο κύριος Λιβάνης είναι ένα εμβληματικό πρόσωπο της ελληνικής πολιτικής σκηνής, δεν είναι του Πασόκ. Από τους ζώντες, θεωρώ ότι μαζί με τον κύριο Μολυβιάτη, είναι οι άνθρωποι οι οποίοι μπορούν να γνωρίζουν την οποιαδήποτε έτσι λεπτομέρεια της αστικής πολιτικής ζωής του τόπου τα τελευταία 60 χρόνια. Αυτή είναι η αλήθεια. Αυτοί αν κάουνταν και μιλούσαν για όλα όσα. Δεν θα μιλήσουν όμως ποτέ. Θα φωτίζονταν πολλές πτυχές της ιστορίας που μένουν έτσι στην αφάνεια. Επειδή έχω την τύχη και την τιμή να με δέχεται και στο σπίτι του και στο γραφείο του και να έχω επαφή τακτική μαζί του, γιατί είναι πολύ δύσκολο αυτό το πράγμα. Είναι και μεγάλος άνθρωπος. Ναι, όχι, και είναι και ένας άνθρωπος ο οποίος δεν μιλάει, δεν έχει μιλήσει ποτέ, δεν έχει δώσει καμία συνέντευξη, δεν έχει βγει ποτέ στην τηλεόραση, δεν υπάρχει, είναι μια ειδική περίπτωση. Yeah. Λοιπόν, στη γιορτή του, η οποία είναι ένα γεγονός πολιτικό τουλάχιστον τα τελευταία 40-50 χρόνια. Φέτος παραέγινε πολιτικό. Φέτος παραέγινε γιατί κάποιοι πήγαν να το εκμεταλλευτούν. Η κυρία Γενεματά είναι κάθε χρόνο, κύριε Μάμαλια. Επειδή έχω την χαρά να βρίσκομαι εκεί τα τελευταία 20 χρόνια, λοιπόν, η κυρία Γενεματά ήταν κάθε χρόνο. Όπως κάθε χρόνο ήταν και ο κύριος Παπανδρέου. Φέτος ήταν, ξέρω εγώ, στη Μάλτα και ήταν μπροστά μου που τον πήρε τηλέφωνο για χρόνια πολλά. Λοιπόν, αυτοί οι οποίοι δεν ήταν ποτέ και ήταν φέτος, ήταν η κυβέρνηση του ΣΥΡΙΖΑ. Γιατί εκεί ήταν φέτος η κυβέρνηση του ΣΥΡΙΖΑ, δεν ήταν κάποιοι υπουργοί. Λοιπόν, βέβαια. Αφού ήταν και ο γιος του υποψήφιος του. Ήταν υποψήφιος, εντάξει, ήταν υποψήφιος βουλευτής το 2015. Υποψήφιοι βουλευτές ήταν άλλοι 200, δεν έχει σημασία αυτό. Από εκεί και πέρα. Ήταν εκεί, όπως κάθε χρόνο, πάρα πολύ πανεπιστημιακοί. Ήταν οι κορυφαίοι επιχειρηματίες της χώρας. Έτσι. Ήταν πολιτικό γεγονός. Ήταν ένα γεγονός που είναι πάντα έτσι. Δηλαδή είναι σε ένα χώρο που είναι το ΤΕΜ, έτσι. Σε ένα εμβληματικό πρόσωπο από το σας ξαναλέω 2-3 που είναι ακόμα εν ζωή. Δεν είναι περισσότεροι. Έτσι. Και πήγε ο Πρωθυπουργός να του πει χρόνια πολλά. Αν αυτό λοιπόν το δώσουμε μια, ξέρω εγώ, πολιτική, ένα πολιτικό πρόσημο ή μια κομματική έτσι επίφαση είναι λάθος. Αυτά υπόθηκαν σε κεντρικό επίπεδο. Σας είπε κάτι για εσάς, τη δική σου ψηφιότητα, καλά έκανες Κωνσταντίνε, είναι η ώρα σου τώρα τι. Εγώ, κύριε Μάμαλη, πάντα τα συζητάω μαζί του, πάντα το συμβουλεύομαι. Έχω, σας ξαναείπα, την τιμή, μου κάνει την τιμή να με δέχεται και να είμαι συνομιλητής του. Λοιπόν, και εάν και εφόσον τέλος πάντων μου με απέτρεπε ή μου έλεγε κάτι άλλο, σίγουρα αυτό θα έπαιρνε βαρύνοντα ρόλο στην απόφασή μου. Με έχει υποτρέψει εδώ και πάρα πολλά χρόνια να ασχοληθώ, εγώ δεν το είχα κάνει. Λοιπόν, και πάντα έτσι όταν κάτι χρειάζομαι, όταν βρίσκομαι σε μια δύσκολη θέση και πρέπει να πάρω μια απόφαση, πάντα τον ρωτάω και πάντα τον συμβουλεύομαι. Εντάξει, τώρα ένας άνθρωπος που συμβούλευε τον Ανδρέα Παπανδρέου να σας δίνει και εσάς την συμβουλή. Την ακούς αυτή τη συμβουλή, την ακούς. Άλλη μόνο. Να λέμε τα πράγματα όπως είναι. Λοιπόν, έτσι δεν θέλω άλλα να πούμε σήμερα. Νομίζω ότι έχουμε φτάσει και στο τέλος της σημερινής εκπομπής. Ο χρόνος έχει ολοκληρωθεί. Θα έχουμε δυνατότητα να ξαναπούμε μέχρι μέχρι τις εκλογές. Εσείς πότε τις βλέπετε να είναι. Δεν σας το ρωτήσω αυτό. Κοιτάξτε, βλέπετε εκλογές τώρα το Μάιο που λένε όλες οι κάλπες μαζί και μπέρδεμα μεγάλο ή θα τις πάει οκτώμβριο. Οι εκλογές είναι προνόμιο. Εντάξει, αυτά είναι γνωστά. Εσείς τι βλέπετε. Θεωρώ ότι ο σχεδιασμός τους, γιατί ο σχεδιασμός των εκλογών δεν έχει να κάνει με εμάς, πιθανό να είναι να το πάνε μέχρι τον Οκτώβριο. Γιατί ξέρετε και η τελευταία μέρα παίζει ρόλο σε πολλά πράγματα. Πολλοί από τους ανθρώπους που είναι σήμερα στη Βουλή δεν θα ξαναπεράσουν ούτε απ' έξω. Λοιπόν, πολλοί από αυτούς που κάνουν τους υπουργούς επίσης δεν θα ξαναπεράσουν ούτε απ' έξω. Λοιπόν, οπότε θα πάνε να πιθανό να εξαντλήσουν και την τελευταία ημέρα. Θεωρώ ότι δεν την έχουν αυτή τη δυνατότητα. Θεωρώ ότι η μπαταρία αυτής της κυβέρνησης δεν έχει πλέον άλλη ισχύ. Πρέπει να μπει σε ένα φορτιστή. Δεν είναι ντουρασελ. Δεν είναι ντουρασελ, όχι.
Τώρα, εάν μπούμε στο σενάριο των πολλαπλών εκλογών τον Μάιο, αυτό φαίνεται ένα πιθανό σενάριο. Καλώς ή κακώς, όλοι εμείς οι απ' έξω μόνο εκτιμήσεις μπορούμε να κάνουμε. Ναι. Όποτε και να γίνουν, εμείς οφείλουμε να είμαστε έτοιμοι, οφείλουμε να είμαστε παρόντες και οφείλουμε να είμαστε δίπλα στον κόσμο που θα ζητήσουμε να μας ψηφίσει. Αυτό θέλω να κάνω και εγώ για τον εαυτό μου και για το κίνημα αλλαγής με το οποίο και κατέρχομαι υποψήφιος. Να είμαι κοντά στον κόσμο, να είμαι δίπλα στον κόσμο, να προσπαθήσω και εγώ να βοηθήσω το κίνημα αλλαγής να πάει όσο το δυνατόν καλύτερα στον νομό. Έτσι και να προσπαθήσω και εγώ να βοηθήσω το θεωρώ αυτονόητο και την δικιά μου υποψηφιότητα. Εντάξει, προφανώς. Λοιπόν, αυτά, λοιπόν, κύριε Παπαϊθινίου, σας ευχαριστώ για την... Εγώ σας ευχαριστώ, κύριε Μαμάλη, σας ευχαριστώ για τη φιλοξενία, σας ευχαριστώ για την πρόσκληση, σας ευχαριστώ για την πολύ ωραία και πιστεύω γόνιμη συζήτηση που κάναμε και πιστεύω ότι θα τα ξαναπούμε. Να είστε καλά, βέβαια. Να είστε καλά, εγώ σας ευχαριστώ πολύ. Αν πάμε τις εκλογές τον Οκτώβριο, όπως προβλέψατε πριν, ήταν η εκτίμησή σας, θα τα πούμε αρκετές φορές. Η εκτίμησή μου είναι ότι θέλουν να το πάνε μέχρι τον Οκτώβριο. Δεν ξέρω αν θα το καταφέρουν. Ακριβώς. Ναι. Ωραία, λοιπόν, σας ευχαριστώ εγώ. Εγώ σας ευχαριστώ πάρα πολύ, να είστε καλά. Ευχαριστώ και εσάς, κυρίες και κύριοι, που μας παρακολουθήσατε. Καλό σας βράδυ.